Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Άγγελος. Βρίσκομαι στη Μακεδονία. Χθες ήμουν στην Έδεσα. Είχα στον ασύρματό μου τη Rubber Κεραία, την εργοστασιακή, και μέσα σε καφετέρια άκουσα τον Sierra Victor 2 Lima της Θεσσαλονίκης με 4 γραμμές. Προσπάθησα με αυτήν την κεραία να τον ανοίξω, αλλά δεν τα κατάφερα. Και χθες στην πλατεία του Κοπανού τον άκουγα πεντακάθαρα. Έπεσα πάνω και σε net που βρισκόταν σε εξέλιξη. Ήταν αρκετά ενδιαφέρον τώρα για εμένα που είμαι καινούριος ραδιοερασιτέχνης, ακούς αρκετά πράγματα και μαθαίνεις. Προσπάθησα από την πλατεία, γιατί είμαστε σε κάμπο, να ανοίξω τον Sierra Victor 2 Lima και δεν τα κατάφερα. Και είπα σήμερα να δοκιμάσω από μπαλκόνι πρώτου ορόφου για να δούμε άμα θα έχουμε κάποια διαφορά, αν θα τον ανοίξουμε δηλαδή. Πάμε λοιπόν, τώρα είμαστε με την Whip κεραία, την SRJ77. Από Sierra Victor 3 Tango Romeo Yankee Portable, δοκιμή του Sierra Victor 2 Lima. Με λαμβάνει κάποιος σταθμός. Δεν ακούσαμε χρούτς, δεν καταφέραμε να τον ανοίξουμε. Ας αλλάξουμε λίγο κατεύθυνση του σώματος, μπας και καταφέρουμε κάτι. Από Sierra Victor 3 Tango Romeo Yankee Portable, δοκιμή του Sierra Victor 2 Lima. Με λαμβάνει κάποιος σταθμός. Δεν ακούσαμε πάλι κάποιο χρούτς. Η απόσταση βέβαια, αν και κάμπος, είναι κάπου στα 90 χιλιόμετρα. Χρειαζόμαστε line of sight για να δουλέψουν τα UHF. Θα κάνουμε κάποια άλλη δοκιμή μελλοντικά, ίσως πάνω στην Άουσα που είναι στην πλαγιά του Βερμίου, μήπως έχουμε καλύτερα αποτελέσματα. Ή με κάποια άλλη κεραία μελλοντικά ίσως. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Μείνετε συντονισμένοι.